καμάρι μου. Ναι, καμάρι σου κι εσύ τώρα, καμάρι σου. Ναι, καμάρι μου και δόξα μου και περηφάνεια μου. Άστε και τα μάθαμε και τα δικά σου, δούλεψε ο ασύρματος. Τι θες να πεις, ήλια μου, αστέρι μου και αυγερινέ μου? Άσκημες πληροφορίες μου απανεί για σένα, ναι. Δηλαδή? Εσύ λέει κάπου καθόσουν και μας σχολίαζες. Εγώ να σχολιάσω εσένα? Μας σχολίαζες και έλεγες ότι εγώ δεν μπορώ να χαραμίσω τα νιάτα μου με έναν... Τι εμένα? Με έναν τέλος πάντων υπάλληλο παντοπολίου που εκτελεί και χρέη υποδιευθυντού πότι-πότι. Είπα εγώ τέτοιο πράγμα, αγάπη μου, ελπίδα μου, ανάσα μου? Έτσι παίρνεις την πως το πεις, περιστέρα μου, τσαπερδόνα μου, κουκουνάρα μου, το πεις. Να ξέρεις λοιπόν ότι ζηλεύουνε τον έρωτά μας. Δηλαδή θες να πεις εσύ ότι μας φτωνούνε? Μας φτωνούνε βέβαια. Δηλαδή εσύ δεν μας σχολίαζες? Όχι ζει. Ορκίσου μότοτο. Σε τι θέλεις να σου ορκιστώ? Σε κάτι ιερό και όσιο. Ορκίζομαι να... Γεια σας. Γεια σου Κιτσάρα. Βρε εκδηθήκα. Ρε καμαρώστη έναν Κιτσάρα 4 πατώματα στο υπόγειο. Τι είναι ρε? Ρε, όχι ρε, τώρα δεν το σκόνω, χωρίς ρε θα μου μιλάς έτσι. Άντε Ζήκο Τσάκο ένα ουζάκι και βάλε και καραμεζέ. Ακόμα δεν ήρθες Κιτσάκο και ένα μιζέ και ένα ουζάκι. Προηγούνται κοπέλες στο μαγαζίνο των αρχών και των τύπων, ορίστε. Καλά ρε Ζήκο, καλά. Μήπως έχετε κλιματόφυλλα και ντολμάδες? Κουρσέρβα. Κονσέρβα. Να κοιτάξω. Σαν πως και δεν έχουμε. Αλλά πώς σε δώσω κάτι άλλο, μην τα ακούσει αυτός, σε δώσω ντομάτα πιλτέ λαγκαδά. Τι να την κάνω την ντομάτα πελτέ? Πήρα χθες. Εγώ θέλω κλιματόφυλλα. Οπωσδήποτε. Γιατί ξέρεις, είχαμε ένα κουτί κλιματόφυλλα προπολεμικό. Αλλά πού το βάνει αυτός ο μούργος αφεντικός μου δεν ξέρω, να ψάξω μέσα. Αυτό που λέει αμπιλόφυλλα είναι. Αυτό είναι. Έτσι είναι πέ μου. φρέσκα. Σιγά ρε μας δυόμισες. Τα παράπονα του Δήμαρχου που δεν καταβρέχει, όχι σημαίνα. Ορίστε. Γράφτα και θα τα πληρώσει ο πατέρας. Αν θυμηθώ θα τα γράψω. Γεια σας. Αν. Να σου πω. Μας διάκοψε ο κοντοστούπης και δεν πρόλαβες να μου ορκιστείς ότι δεν μας σχολίαζες. Δεν σου ορκίστηκα. Δεν μου ορκίστηκες βέβαια. Να μη σώσεις. Ναι. Να με δεις. Ναι. Γυναικούλα σου. Αυτό είναι. Πώς με το πες? Μη σώσεις. Δηλαδή σου λέει ότι μου λέει μήπως δεν σώσεις, γιατί άμα σώσεις σου λέει μπορεί να μην προλάβεις, διότι είναι βιαστική. Άντε εδώ μου και εμένα κάτι στέγνω στο λαρίκι μου ρε. Τώρα που ήρθε η σειρά σου ορίστε διαταγές. Τσάκο ένα καρτούτο και βάλε και λίγο κασεράκι. Κασεράκι γιατί έτρωγες στο χωριό κασεράκι που κόβατε τον πατσά με το ψαλίδι. Άντε τώρα Ζήκο, άντε μη με πρίζεις, άντε πάντα. Καρτούτσο ένα, κασεράκι λίγου. Έφτασα. Σε ποιο τα λες μωρέ? Στο βοηθό μου, κάποιον